Τι θα γινόταν αν υπήρχε ένα μέρος που ήταν διαφορετικό, όπου άλλοι τα προβλήματα μπορούσαν να επιληθούν, όπου η επιστήμη και η θρησκεία συνδυάζονταν. Ένα νέο είδος χώρου με μία τεχνολογία για να απελευθερώσεις τις πλήρεις δυνατότητές σου και να ξεκλειδώσεις τα μυστικά της ίδιας της ζωής. Ακούγεται απίθανο, αλλά δεν χρειάζεται να το πιστέψεις. Μπορείς να το βιώσεις. Και να ανακαλύψεις την αληθινή δύναμη του εαυτού σου.